Δουλειά από το γραφείο σήμερα. Ανεβαίνω στον 31ο όροφο. Επιλέγω τον καφέ που θέλω στο iPad και βγαίνει από τη μαγική βρυσούλα. Έφτασα στο γραφείο πολύ νωρίς, οπότε έχω ώρα για να απολαύσω την θέα. 14 χρόνια πλέον στο Σίδνεϊ, πέρασε ο καιρός. Η θέα από τόσο ψηλά είναι πραγματικά απίστευτη. Όσες φορές και να κοιτάζω έξω, πάντα με μαγεύει. Opera House και Sydney Harbour Bridge. Σήμερα μας έχουν υγιεινά σνακ, φυστικό βούτυρο με σοκολάτα, πολύ ωραία γεύση και καθόλου βαρύ, σφινάκι χαμομήλι λεβάντα και ήρθε η ώρα για μεσημεριανό. Τρώω βιετναμέζικο ρολό μπαν μι με τραγανό κοτόπουλο και έξτρα τσίλι. Για το απογευματινό τσάι μας έκαναν έκπληξη με φρούτα, μακαρόν, τάρτες λεμονιού και μπλούμπερι, αλαντικά, τυριά, κράκεράκια, νάτσος, λαχανικά και dips. Άλλη μια μέρα έφτασε στο τέλος της. Πήγε η ώρα 5 και πάμε σπίτι. Μετά από αυτό το φαγητό δεν έχει απόψε.